Είμαι ο Βασίλης από του Celestia και είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσω το τελευταίο δημιούργημα της Τσάκαλης Audio Works, το Celestia Custom Puzzle. Πρόκειται ουσιαστικά για έναν αναλογικό προενισχυτή με ενσωματωμένη προσομοίωση καμπίνας και κάποια πολυεφέ. Πάμε να δούμε κάποια γενικά χαρακτηριστικά. Είναι πάρα πολύ μικρό στο μήκος. Χαρακτηριστικά, αν βάλετε δίπλα του ένα πληκτρολόγιο υπολογιστή, είναι μικρότερο σε μήκος και αποτελείται από 6 πετάλια. Έχουμε το Nerve MK2 Dual Distortion, το Multicap Simulator MK2, το Zipper MK2 Optical Compressor, το T-Lay, Tape Analog Delay, ένα ειδικό πολυεφέ modulation που έχει μέσα chorus, flanger και vibrato και ένα low octave. Όσον αφορά την τροφοδοσία έχουμε 9V, εδώ έχουμε το input της κιθάρας και έχουμε δύο δυνατότητες σύνδεσης. XLR απευθείας σε PA σύστημα και απευθείας καρφί δηλαδή για σύνδεση σε ενισχυτή και για τη χρήση ως κανονική πεταλιέρα. Θα σας δείξω το κάθε εφέ ξεχωριστά και θα παίζουμε και μουσικές φράσεις για να δούμε τις ικανότητες του κάθε πεταλιού. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο πετάλι, το Nerve Dual Distortion. Όπως λέει και το όνομά του, έχουμε ένα διπλό distortion πετάλι. Βλέπουμε ότι εδώ έχει ένα equalization το οποίο είναι κοινό, μπάσα, πρίμα, μεσαία και presence, το οποίο είναι και για τα δύο κανάλια, την ένταση του κάθε καναλιού ξεχωριστά και εδώ έχουμε και το gain του κάθε καναλιού ξεχωριστά. Επίσης υπάρχει και ένα διακοπτάκι για το distortion 1, το οποίο μπορεί να πάμε σε low ή σε high distortion. Πάμε να δούμε μια μουσική φράση στο πρώτο κανάλι distortion και μετά θα δούμε και μια δεύτερη φράση που θα κάνουμε εναλλαγή μεταξύ των δύο καναλιών για distortion 1 και distortion 2, το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο σε περιπτώσεις που έχουμε εναλλαγή από ρυθμικές φράσεις σε lead φράσεις. Πάμε. Πάμε τώρα να δούμε άλλη μια σημαντική λειτουργία του Nerve Dual Distortion που δικαιολογεί το όνομά του. Θα παίξουμε μια φράση που θα έχουμε εναλλαγή μεταξύ ρυθμικής και lead κιθάρας. Τη ρυθμική κιθάρα την έχουμε στο Distortion 1, τη lead κιθάρα στο Distortion 2. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί αντί για booster όταν κάποιος παίζει μια ρυθμική φράση και θέλει να παίξει και solo ή lead μετά. Πάμε να το δούμε. Πάμε τώρα στο Multicap Simulator, το οποίο βρίσκεται σε αυτό το κομμάτι του πεταλιού. Έχουμε τα εξής controls. Έχουμε το είδος της καμπίνας που ξεκινάμε 1-12, 2-12, 4-12, 1x15. Έχουμε το μέγεθος small ή big. Εδώ θα βάλουμε big γιατί είμαστε σε μικρό χώρο. Και έχουμε και το είδος, τη χρειά ας πούμε. Έχουμε vintage, classic και modern. Θα σας παίξω μια φράση με το vintage, classic και modern και μια φράση με 1-12 και 4-12. Πάμε.
Όπως καταλαβαίνει κάποιος, έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες ανάλογα με το χώρο που θα παίξουμε, ανάλογα με το στυλ που παίζουμε. Πιστεύω ότι αυτό καλύπτει στυλς από κλασικό heavy metal μέχρι extreme metal, black death κτλ. Πάμε τώρα να δούμε το Zipper MK2 Optical Compressor. Έχουμε τα εξής. Διακόπτη on-off για τη λειτουργία ή όχι του κομπρέσορα. Είμαστε στο on φυσικά. Έχουμε διακόπτη hard compression, soft compression. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι στο hard compression η αναλογία είναι 10/1 του σήματος, ενώ στο soft είναι 4/1. Θα το αφήσουμε στο hard compression λόγω του είδους που παίζουμε. Μετά έχουμε το compress, το control που αυξομειώνει το threshold της συμπίεσης, το λεγόμενο knee, γόνατο δηλαδή. Εμείς θα το έχουμε σε αρκετά υψηλό βαθμό συμπίεσης στο compression, και επειδή έχουμε αρκετά υψηλό βαθμό συμπίεσης πρέπει να έχουμε και αρκετή ένταση στο compressor volume, που είναι η ένταση του κομπρεσαρισμένου σήματος. Εδώ λοιπόν θα το δοκιμάσουμε με αυτές τις ρυθμίσεις στην ίδια φράση, χωρίς κομπρέσορα και με κομπρέσορα. Πάμε πρώτα τη φράση με κομπρέσορα. Πάμε να δούμε τώρα το delay που είναι analog και tape delay. Να δούμε τα controls του. Έχουμε το foot switch που ενεργοποιείται. Έχουμε το διακόπτη που διαλέγουμε μεταξύ analog και tape delay. Θα το αφήσουμε στο analog. Έχουμε το control για το delay time. Έχουμε το control για το repeat, στον αριθμό των επαναλήψεων δηλαδή. Έχουμε το control για το mix, δηλαδή για το βαθμό που θα περνάει το σήμα με το delay έναντι του στεγνού σήματος. Ας ξεκινήσουμε με δύο φράσεις. Θα παίξουμε με το delay time στο μικρό και πιο μετά στο μεγαλύτερο. Πάμε. Πάμε να δούμε τώρα το Modulation Effects Unit. Εδώ έχουμε το foot switch για την ενεργοποίησή του. Έχουμε ένα διακόπτη. Κάτω είναι flanger, στη μέση vibrato και πάνω chorus. Τα από πάνω controls έχουμε να κάνουμε με το speed, την ταχύτητα, και το depth, που ουσιαστικά είναι το βάθος ή, αν θα το έλεγε κάποιος διαφορετικά, ο βαθμός μίξης του εφέ έναντι του στεγνού σήματος. Πάμε το πρώτο εφέ, το chorus, να το δούμε με καθαρό ήχο. Πάμε στο vibrato, να το δούμε με παραμόρφωση. Και πάμε να δούμε και το flanger πάρει με παραμόρφωση.
Πάμε να δούμε τώρα και το τελευταίο FM, που είναι το low octave. Εδώ έχουμε το foot switch που το ενεργοποιεί και έχουμε ένα απλό control που δείχνει την ένταση του εφέ σε σχέση με το dry signal. Θα δούμε μερικές φράσεις, να το ενεργοποιήσουμε. Αυτό είναι λοιπόν το Celestia Custom Puzzle. Είναι ένα μηχάνημα που προσαρμόζεται σε πάρα πολλές συνθήκες, ειδικά σε ζωντανές εμφανίσεις και σε συνθήκες περιοδιών. Προσαρμόζεται στις ανάγκες μικρών, μεγάλων ή μεσαίων χώρων. Έχει τεράστια γκάμα ήχων, το οποίο εξυπηρετεί. Είναι πάρα πολύ μικρό και εύκολο στη μεταφορά, χωρίς να χρειάζεται κάποιος να χρησιμοποιεί ενισχυτές ή καμπίνες ή οτιδήποτε. Και να τονίσω ότι αυτό που ακούσατε εδώ σήμερα είναι απευθείας το μηχάνημα συνδεδεμένο με μια κάρτα ήχου και στο PA. Δεν παρεμβάλλεται κανένας ενισχυτής. Το οποίο είναι κατά τη γνώμη μου μεγάλο πλεονέκτημα, οπότε μπορεί κάποιος να επηρεάσει και να διαμορφώσει τον ήχο του σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και να πλησιάσει προσομοιώσεις καμπινών, ειδικά αν σκεφτεί κάποιος ότι η τεχνολογία του μηχανήματος αυτού είναι αναλογική και όχι ψηφιακή. Αυτά από εμένα και ευχαριστώ πάρα πολύ.